Γεια σας. Πολλές φορές με ρωτάνε γιατί η αλλαγή που κάποιος θα ήθελε να κάνει στη ζωή του δεν την αποφασίζει αφού είναι για καλό του. Γιατί έχει αντίσταση, γιατί ποιος είναι αυτός που αντιστέκεται σε κάτι καινούριο. Παρότι λογικά το έχει αποδεχθεί ότι θα ήταν για καλύτερα. Πρόσεξα λοιπόν ότι έχουν γραφεί εκατοντάδες βιβλία για αυτόν τον φόβο της αλλαγής και θέλω να το κουβεντιάσουμε σήμερα στο καλύτερα μαζί. Είμαι σίγουρος ότι και εσείς πολλές φορές έχετε φρενάρει, να το πω έτσι, έχετε περιορίσει ή τουλάχιστον δεν έχετε επιτρέψει στον εαυτό σας να δείξει όλον τον ενθουσιασμό του, να εφαρμόσει τις ιδέες του, να κάνει αυτό που η φαντασία του και η καρδιά του επιθυμεί και το απομακρύνει σιγά σιγά από τη ζωή του. Αυτός λοιπόν που αντιδρά σε όλα αυτά είναι ο εγκέφαλος. Γιατί ο εγκέφαλος λειτουργεί με απόλυτο προγραμματισμό. Τίποτε δεν γίνεται στην τύχη, αλλιώς δεν θα επιβίωνε ο άνθρωπος. Έχει επομένως μια απάντηση σε ό,τι του συμβαίνει. Και αν είναι κάτι άγνωστο και δεν το ξέρει, βάζει συναγερμό μέχρι να καταλάβει τι γίνεται. Και μόλις νιώσει ότι κάτι από αυτά που έχει ήδη τα προγράμματα μέσα στο μυαλό του λειτουργεί, τότε δίνει εντολή να δράσει γρήγορα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Πες λοιπόν ότι πιάνει φωτιά, αλλά δεν τη βλέπει τη φωτιά κάποιο χώρος. Όμως το πρώτο μήνυμα που του έρχεται θα μπορούσε να είναι η μυρωδιά. Νιώθει ότι κάτι καμένο. Νιώθει ή και από ένστικτο καμιά φορά ότι κάτι έγινε, κάτι έχει αλλάξει. Όπα, μυρίζει και αμέσως έρχεται ένας συναγερμός. Είναι έτοιμος να δράσει. Γιατί ξέρω ότι με τη φωτιά δεν αστειεύεται κανείς. Άρα έχει άμεσα, αν είναι στα μέτρα του, να τη σβήσει. Αλλιώς να φύγει, να μπορέσει να σωθεί. Έτσι λοιπόν αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όταν σχεδιάζετε κάτι, ένα στόχο, οτιδήποτε, μπορεί να έρχεται σε σύγκρουση αυτό που θέλετε με ήδη πράγματα που κάνετε. Μπορεί να θέλετε να βάλετε ένα νέο τρόπο σκέψης και εργασίας στη ζωή σας. Να πείτε εγώ θα σηκώνομαι μια ώρα νωρίτερα ή θα κάνω αυτό κάθε μέρα, ένα περίπατο, ή θα αλλάξω το διατροφικό μου πρόγραμμα, το πρωινό μου και ούτω καθεξής. Ναι, αλλά όλα αυτά, παρότι θα σκέφτεστε ότι θα ήταν εξαιρετικά καλά για την υγεία σας, για τη ζωή σας, θα άλλαζαν θετικά πολλά από αυτά που κάνετε, έχετε αντίδραση. Το ξεχνάτε ή το αφήνετε όσο γίνεται να καθυστερήσει. Ή άλλες αιτιολογίες που μπορεί να βρείτε. Δεν πειράζει, άστο από Δευτέρα. Και ο λόγος είναι λοιπόν ότι το μυαλό σας, έχοντας δεχτεί ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα που το εφαρμόζει και το κάθε μέρα το κάνει επί χρόνια, γίνεται πλέον απαράβατο. Γίνεται μια διαδικασία που την τηρεί ευλαβικά. Και οι συνήθειες των ανθρώπων είναι τα πιο ισχυρά εργαλεία που έχει ο εγκέφαλος. Και είναι προγράμματα όπου τα κάνει συνέχεια. Δείτε πόσοι
όσοι καπνίζετε ή όσοι έχετε διάφορες πίνετε ή δεν ξέρω τι, πως την ώρα που είναι να κάνετε τη συνήθεια αυτή, ό,τι και να είναι στο μυαλό σας, ό,τι και να είστε εκείνη τη στιγμή απασχολημένοι, ό,τι και να κάνετε, θα ανάψετε τσιγάρο ή θα ζητήσετε να πιείτε ή θα, πάση περιπτώσει, η σκέψη σας θα έρθει σε αυτό που το πρόγραμμα της επιβάλλει. Και δεν το σκέπτεστε. Πολλές φορές μπορεί να έχετε ήδη αναμένο τσιγάρο στο τασάκι και ξαφνικά ανάβετε κι άλλο. Γιατί? 2 θέλετε να καπνίζετε? Όχι. Αλλά ήρθε η ώρα που το πρόγραμμα δουλεύει και σου λέει άναψε τσιγάρο. Και δεν σκέφτεστε εκείνη τη στιγμή ότι μα ήδη έχω ένα αναμένο. Ήμουνα καπνιστής και είμαι σίγουρος ότι όσοι είναι καπνιστές τους έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Δηλαδή να ανάβουν τσιγάρο ενώ είχαν ήδη ένα στο τασάκι. Που σημαίνει ότι είχες τσιγάρο. Άρα γιατί το άναψες? Γιατί δούλεψε ξανά το πρόγραμμα. Έτσι λοιπόν αλλαγή σημαίνει μία σύγκρουση με το κομπιούτερ που έχεις, τον σούπερ υπολογιστή, τον συμπαντικό υπολογιστή που είναι ο εγκέφαλός σου. Έτσι όπως το λέω, θα έλεγε κανείς πώς να τα βάλω μαζί του πέρα που τον παρουσιάζεις με τόσο σπουδαίο σημαντικό τρόπο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά είναι σπουδαίος ο εγκέφαλος. Είναι ένας πομπός και δέχτης όντως συμπαντικός. Είναι σε θέση να συνδεθεί και να σου φέρει πληροφορία από τα βάθη του σύμπαντος, όπου κι αν είναι κάτι. Μπορεί να στείλει πληροφορία. Έχει αποδείξει επιστήμονες ότι μπορούν οι εγκεφαλικοί νευρώνες να στείλουν πληροφορία όπως διορθωτικό θέμα υγείας σε κάποιον που είναι ασθενής και μπορεί να είναι ο ένας αυτός που θεραπεύει να βρίσκεται εδώ ας πούμε στην Ελλάδα και ο ασθενής να είναι στο Τόκιο. Δεν παίζει κανένα ρόλο και στο φεγγάρι να είναι το ίδιο είναι και να αποκαθιστά το πρόβλημα. Πώς γίνεται κάτι τέτοιο? Γίνεται γιατί η σκέψη μας είναι ενέργεια, πηγαίνει με όχι ταχύτητα φωτός αλλά ταχύτητα σκέψης που είναι ακαριαία παντού σε όλο το σύμπαν σε ελάχιστα ποσοστά δευτερολέπτου και πηγαίνει ατόφια, αυτούσια. Πρόσφατα σας το έχω ξαναπεί αυτό, αλλά δεν πειράζει που το επαναλαμβάνω και σε αυτή την εκπομπή. Ο Δόκτωρ Κλάνσκλ, ενός πανεπιστημίου που πήρε και βραβείο Νόμπελ στην Αμερική, βρήκε ότι ο εγκέφαλος περιτυλίγει. Είναι η δική μου έκφραση αυτή. Μην τη δένετε κόμπο. Το λέω γιατί έτσι το αντιλήφθηκα. Περιτυλίγει την εικόνα, τη σκέψη αυτή που κάνατε και την στέρνει έτσι προστατευμένη που να μην χάνει στη διαδρομή ή στην απόσταση να χάνει καμία από τις ιδιότητές της. Το λέει λοιπόν αυτή την ας την πούμε καλωδίωση ή την προστασία της σκέψης, λέει σολιτόνια. Σημειώστε αυτή την λέξη, θα την ακούσετε στο μέλλον αρκετές φορές. Και τα σολιτόνια λοιπόν είναι δυνατότητα που έχει ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Εμείς ξέρουμε πια ότι η δυνατότητα του νου μας να στέρνει σε απόσταση μία πληροφορία είναι υπαρκτή. Και η επιστήμη αυτό το λέει ESP, που είναι αποτελεσματική προβολή των αισθήσεων. Δηλαδή είναι δυνατότητα να προβάλλω την αίσθησή μου, αυτήν την δυνατότητα που έχει ο εγκέφαλός μου που παίρνει πληροφορίες και που μετατρέπει την πραγματικότητα σε ικανότητα για μένα να καταλαβαίνω τι συμβαίνει και μου έχει
με έχει εκπαιδεύσει από μικρό παιδάκι, εκπαιδευόμαστε σε αυτά που βλέπουμε, ακούμε, μυρίζουμε, γευόμαστε, πιάνουμε, να αναγνωρίζουμε τα σημάδια, τα σημεία αναφοράς που έχουν και να τα συγκρίνουμε πια μεταξύ τους. Αυτή η διαδικασία που είναι τηλεαισθητηριακή, το τηλε είναι αρχαία ελληνική λέξη και σημαίνει σε απόσταση. Έτσι λέμε τηλεφωνώ, μια φωνή από απόσταση. Λέμε τηλεόραση, μια εικόνα από απόσταση. Και διάφορες άλλες χρήσεις της λέξης τηλε, ο τηλέμαχος, αυτός που εμάχετο από απόσταση, και πράγματι αυτό έκανε και ούτω καθεξής. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι το τηλε στην χρήση της ανθρώπινης σκέψης είναι η σκέψη μου σε απόσταση και μπορεί να έχει εξίσου επίδραση με το να ήταν δίπλα μου ο ασθενής ή το άτομο ή αυτό που θα ήθελα να διορθώσω ή εν πάση περιπτώσει να βοηθήσω ή να αυξήσω ή να ενισχύσω ή να μειώσω, ανάλογα την περίπτωση. Λοιπόν, έχει τις δυνατότητες ο εγκέφαλός σας να πετύχει αυτά τα πράγματα. Και θέλω τώρα να πω αυτό που κάνουμε στη μέθοδο Σίλβα. Όσοι παρακολουθείτε και δεν έχετε παρακολουθήσει τη μέθοδο, είναι αυτό που συνήθως εντυπωσιάζει, πραγματικά εκπληκτικά εντυπωσιάζει τους ανθρώπους, διότι τους λέμε ότι ξέρεις, στο τέλος του σεμιναρίου χωρίζουμε τους παρακολουθούντας σε ζευγάρια και σημειώνουν σε ένα χαρτί ο καθένας, που δεν το δείχνουν στον άλλον, το σημειώνουν το όνομα, το μικρό όνομα, δεν χρειάζεται καν το επίθετο, την ηλικία και το μέρος που ζει το άτομο αυτό και το πρόβλημα υγείας που έχει. Και δεν το λέμε το πρόβλημα υγείας, το πρόβλημα υγείας το βρίσκει ο άλλος που για αυτόν είναι άγνωστο το άτομο αυτό, του λέει απλώς Θανάσης, 42 ετών, στα Πετράλωνα στην Αθήνα ή στη Βουδαπέστη ή στο Λος Άντζελες και δεν ξέρω τι. Λοιπόν, τον φέρνει σαν εικόνα ο νους του μέσω του εγκεφάλου και βλέπει και σκανάρει, ας μου επιτραπεί η έκφραση, το σώμα του και λέει βλέπω ένα μαύρο σημάδι, ξέρω εγώ, στους πνεύμονες. Μπορεί να το δει έτσι, μπορεί να δει έναν όγκο, μπορεί να δει μια δυσκολία. Βλέπω εγώ τι κουτσένει, ξέρω εγώ, δεν περπατά κανονικά. Και αν είναι αυτό που λέει, το έχει καταγράψει το ζευγάρι του, προφανώς το επιβεβαιώνει. Και για σκέψουνε, σου επιβεβαιώνουν ένα τέτοιο μάντεμα, να το πω έτσι απλά, που κάνεις, πώς θα νιώσεις εκείνη τη στιγμή. Αυτό δεν το έχεις, αυτή την ικανότητα δεν την είχες πριν παρακολουθήσεις το σεμινάριο, ξαφνικά την απέκτησες μέσα σε 2 Σαββατοκύριακα που κρατάει, είτε ένα τετραήμερο που κρατάει ένα σεμινάριο της μεθόδου Σίλβα. Για ποιο λόγο? Διότι σου εκπαιδεύτηκε ο εγκέφαλος και ο νου σου να μπορείς να τον τηλεκατευθύνεις, να ενεργοποιείς την ικανότητά του να εξετάζεις το σώμα και να αναγνωρίζεις αν έχει κάποια δυσκολία, κάποιο πρόβλημα. Το πιο σπουδαίο δεν είναι ότι κάνεις τη διάγνωση. Το πιο σπουδαίο είναι ότι μπορείς να κάνεις και τη διόρθωση. Ναι, δηλαδή να αντικαταστήσεις αυτή την εικόνα που είναι αφύσικη, γιατί η αρρώστια είναι μία μη φυσική κατάσταση. Γι' αυτό το λέμε είναι ασθένεια, α και σθένος, έλλειψη σθένους, έλλειψη δύναμης. Δεν είναι το φυσικό, είναι το αφύσικο, είναι αυτό που επεμβαίνει, είναι αυτό που δημιουργεί τη δυσκολία. Λοιπόν, μπορεί να μετατρέπει αυτήν την δυσκολία στην κανονική του κατάσταση. Έχει το πρόγραμμα αυτό ο εγκέφαλος μέσα του, βεβαίως, διότι είμαστε προγραμματισμένοι στην απόλυτη υγεία.
ανεξάρτητα αν το σώμα μας έχει κάποια δυσκολία. Ο νους λοιπόν ξέρει και μπορεί να ζητήσει ακριβώς αυτό, να κάνει την αλλαγή της εφαρμογής. Και αυτή η αλλαγή δεν είναι ένα πρόγραμμα που υπάρχει, είναι ένα πρόγραμμα που ενώ υπάρχει, που ήδη είναι εγκατεστημένο, διότι είναι πρόγραμμα υγείας που το έχει ο εγκέφαλος. Το ίδιο το ανοσοποιητικό σύστημα έχει πώς θα έπρεπε να είναι υγιές ένα σώμα. Επικαλείσαι λοιπόν τη δυνατότητα αυτή την καινούργια, αυτή την εικόνα που είναι πολύ παλιά αλλά δεν έχει σημασία, να την χρησιμοποιήσεις σε αντικατάσταση της παρούσης λαθεμένης ή αν θέλεις αφύσικης κατάστασης που είναι η ασθένεια. Δεν είμαι σίγουρος αν ήμουν αρκετά επεξηγηματικός. Απλώς με δύο λόγια, το μυαλό σας θεραπεύει ή εσάς ή κάποιον άλλον, ακόμη και σε απόσταση, ακόμη και να μην το ξέρετε, ακόμη και άγνωστος να είναι. Και το πιο σπουδαίο, μπορεί όχι μόνο να κάνετε τη διαδικασία διόρθωσης, αλλά και να βρείτε, να κάνετε και τη διάγνωση. Θα έλεγε κάποιος, είναι δυνατόν να υπάρχει τρόπος μέσα από μια μικρή εκπαίδευση 4 ημερών να μπορώ να κάνω τέτοια πράγματα? Αυτά που σας λέω είναι τα λιγότερα, γιατί υπάρχουν ακόμα πιο σπουδαία που μπορείτε να κάνετε. Τα πιο σπουδαία έχουν να κάνουν με αυτό που ξεκίνησα στην αρχή. Οι αλλαγές που στοχεύετε να κάνετε στον εαυτό σας. Οι αλλαγές είναι νέα προγράμματα που εσείς αποφασίζετε να βάλετε. Αλλά είναι νέα προγράμματα που σας τα δίνει η θεϊκή κληρονομιά σας που είναι η φαντασία σας. Διότι αν υποτεθεί ότι είσαι ένας που θέλει να γίνεις μηχανικός, πολιτικός μηχανικός, αλλά δεν είσαι, δεν έχεις πετύχει καν. Θες να δώσεις εξετάσεις να μπεις στο πανεπιστήμιο. Ωραία. Σ' αρέσει αυτό και λες θα ήταν ωραία να κάνω χάρτες, να κάνω κτίρια, να φτιάχνω αυτό, να κάνω εκείνο το άλλο. Θεωρώ ότι μου ταιριάζει αυτή η δραστηριότητα και θα ήμουν πετυχημένος. Ωραία. Αλλά δεν είσαι και ελπίζεις ότι θα πας στο πανεπιστήμιο και θα μάθεις. Και θα γίνει αυτό βεβαίως. Λοιπόν, τι κάνεις για να έχεις τη δυνατότητα να σε οδηγήσει ο εγκέφαλός σου, να σου δώσει, να σε δεχτούν εκεί? Θα πρέπει να είσαι αρκετά καλός στις εξετάσεις σου. Αλλά η εικόνα που θα δημιουργήσει την έλξη να έχεις τα αποτελέσματά σου είναι φανταστική, διότι θα δεις τον εαυτό σου σαν μηχανικό. Αν δεν τον δεις έτσι, δεν θα σου στήσει καμία τέτοια εικόνα το μυαλό σου. Αν δεν δεις τον εαυτό σου να παίζει βιολί, δεν θα μάθεις ποτέ βιολί. Αν δεν τον δεις να τρέχει με το ποδήλατο, θα πέφτεις κάτω με το που ανεβαίνεις επάνω. Πρέπει να τον δεις, να του δώσεις την εικόνα που θέλεις, και αυτή είναι φανταστική εικόνα. Προσέξτε γιατί σας το λέω, διότι δείτε πώς λειτουργούν τα παιδιά. Δοκιμάζουν συνέχεια, αλλά δοκιμάζουν με την πεποίθηση μέσα τους ότι αυτό που θέλουν θα το κάνουν. Γι' αυτό και δεν ενοχλούνται επειδή θα πέσουν από το ποδήλατο ή θα πέσουν κάτω, θα σκοντάψουν, ξανασηκώνονται και συνεχίζουν. 2, 3, 5 φορές, την 6η, 10η δεν έχει σημασία, το πετυχαίνουν. Αν ο άνθρωπος έκανε το ίδιο στη ζωή του την υπόλοιπη και δεν επηρεαζότανε από τις γνώμες πολλές φορές των άλλων, σταμάτα, εσύ δεν είσαι γι' αυτό, δεν μπορείς να το κάνεις, δεν θέλει πιο ικανούς, θέλει πιο καλούς, θέλει εκείνο. Πολλές φορές αυτά σου τα λένε τα πιο αγαπημένα σου πρόσωπα, η μάνα σου, ο πατέρας σου, ο παππούς, και έχουν το φόβο μη τυχόν κινδυνεύσεις, μην πέσεις και χτυπήσεις, δεν τα καταφέρεις και απογοητευτείς. Δεν είναι ότι δεν θέλουν να συμβεί σε σένα, απλούστατα φοβούνται τι θα γίνει αν συμβεί σε σένα. Και στο δικό τους το μυαλό σε έχουν για ένα πιο χαμηλό σκαλοπάτι.
μη δέχεσαι να κρίνει κάποιος άλλος το τι είσαι σε θέση να κάνεις. Εσύ αποφασίζεις. Βάλε αυτό που θέλεις πραγματικά στο μυαλό σου σαν εικόνα. Φτιάξ' το με τη φαντασία σου στο επίπεδο που θέλεις. Τελείωσε το, ολοκλήρωσε το, βάλε τις λεπτομέρειες, τα πάντα όλα και βάνε αυτή την εικόνα συνέχεια να την βλέπεις. Πότε? Όταν είσαι χαλαρός, όταν είσαι έρημος, όταν ονειροπολείς, γιατί τότε ο εγκέφαλός σου λειτουργεί και στα δυο του ημισφαίρια και τότε παίρνει το μήνυμα, παίρνει το πρόγραμμα να έχει αυτό το αποτέλεσμα και θα στο δώσει. Δεν υπάρχει περίπτωση άνθρωπος που έχει ξεκάθαρη εικόνα στο μυαλό του τι είναι αυτό που θέλει να κάνει, να πετύχει, να γίνει, να μην γίνει αν δώσει την σωστή αυτή εικόνα στο μυαλό του, το μυαλό του θα το κάνει. Λοιπόν, αυτό που ήθελα λοιπόν από την αρχή να πω είναι ότι τα εμπόδια που πολλές φορές φέρνει μια νέα σκέψη είναι προβλεπόμενα, είναι φυσιολογικά. Γίνονται γιατί υπάρχουν άλλα μικροπρογραμματάκια που λένε πρόσεξε, θα γίνει λάθος, θα την πατήσεις, ίσως δεν είναι για σένα και διάφορα τέτοια. Γι' αυτό εσύ φρόντισε η σκέψη σου αυτή να την έχεις ξεκαθαρίσει, να έχεις βεβαιωθεί ότι είναι αυτό που σου αρέσει. Και πώς το ξέρουμε αυτό, τι κάνουμε δηλαδή για να δούμε? Είναι πώς θα νιώσεις. Η ικανοποίηση, η χαρά και η ευχαρίστηση είναι συναισθήματα που προκαλούν χημικές αλλαγές στο σώμα σου μέσα. Το ξέρεις αυτό. Όταν γελάς, εκκρίσεις γίνονται του γέλιου, ορμόνες του γέλιου απελευθερώνονται και όλο σου το σώμα δείχνει να έρχεται σε μια υπερδιέγερση θετική όμως. Γιατί είναι κάτι που νιώθεις ότι έχεις δύναμη εκείνη τη στιγμή, έχεις ενθουσιασμό. Ο ενθουσιασμός είναι αυτός που έχει το Θεό μέσα του. Εν Θεός, ο εν Θεός, Θεός και μέσα σου, ενθουσιασμένος. Δηλαδή, πώς θα σου ανοίγεις το Θεό μέσα σου? Αυτό λέει. Αν έχεις δει κάποιον ή όταν εσύ ενθουσιάζεσαι, είσαι σε θέση να τα πετύχεις όλα. Δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να σου ξεφύγει. Γιατί έχεις το Θεό μέσα σου. Θα μου πεις, δεν τον έχεις στις άλλες στιγμές? Τον έχεις, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν το έχεις πει στον εαυτό σου. Όταν του το πεις κιόλας και ανεβάζεις τα επίπεδα των ορμονών, τότε είσαι και σε θέση να πετύχεις τα πάντα. Οι άνθρωποι όλα τα σπουδαία και σημαντικά που έχουν κάνει στη ζωή τους, τα έχουν κάνει σε στιγμές ενθουσιασμού. Νιώσε λοιπόν ότι ο ενθουσιασμός είναι το όπλο σου, η δύναμή σου και βρες αφορμές, βρες τρόπους να τον φέρνεις σε επαναφορά, να τον αναζητάς και να τον εγκαθιστάς κάθε φορά που κάνεις μια προσπάθεια. Έχετε προσέξει τους αθλητές που κάνουν πριν την προσπάθεια, ο Τέντογλου, οι διάφοροι άλλοι, ο Καραλής, αυτοί οι σπουδαίοι που είναι στίβου αθλητές, έχουν κάποιες συγκεκριμένες ίδιες κινήσεις. Έχουν δει ότι αυτές οι ίδιες κινήσεις που κάνουν, ο Τέντογλου, έχω προσέξει, κάνει ένα τέτοιο κούνημα του κεφαλιού του, είναι η έναρξη του να γεμίσει οι ορμόνες στο σώμα του για την προσπάθεια που θα κάνει να εκτιναχθεί για να ξεπεράσει τον εαυτό του. Μην πεις το πετυχαίνει πάντα? Όχι, αλλά δεν έχει σημασία. Αν δεν είχε αυτή την βοήθεια από τον εαυτό του, θα ήταν το άλμα του πολύ μέτριο. Την παραπάνω δύναμη την δίνει και αν έχει και τελειοποιήσει και την τεχνική και υπάρχει και ο ούριος άνεμος και δεν ξέρω τι άλλο και είναι η στιγμή του εκείνη την ημέρα, γιατί δεν είμαστε όλες τις μέρες και όλες τις στιγμές το ίδιο, μπορεί να τον δεις να έχει ένα καταπληκτικό άλμα. Και αυτό είναι. Λοιπόν, όπως
ο αθλητής, ο σούπερ αθλητής το πετυχαίνει αυτό, έτσι και ο μαθητής μπορεί να το πετύχει στα γραπτά του, όταν δίνει στις εξετάσεις ή τις προφορικές του, ή ο υπάλληλος που εξυπηρετεί ή που κάνει κάτι αρκετά σπουδαίο και που ο αντίκτυπο είναι να κλείσει μια δουλειά. Ο πολιτής που καταφέρνει να πουλήσει την ιδέα ή το αντικείμενο στον άλλον που του έδωσε να καταλάβει ότι αυτό θα ήταν συμφέρον του, θα τον εξυπηρετούσε, θα στόλιζε το σπίτι του, το αντικείμενο ή αυτά που παίρνει, ή θα βοηθούσε να γίνει καλύτερος σε αυτό που κάνει ήδη, και διάφορα άλλα. Όπως το ίδιο συμβαίνει και στην σχέση την ερωτική. Γιατί σε προσελκύει το αντίθετο φύλο όταν σε κοιτάξει με ένα λίγο διαφορετικό τρόπο, που λέει όπα, εκεί βλέπεις και το συναίσθημά σου αμέσως ταρακουνιέται, η καρδιά πήρε το μήνυμα, και λες τι γίνεται, λες να ήταν για μένα, κοιτάζεις και δεν είναι άλλος, εσύ είσαι, άρα για σένα ήταν, το ανταποδίδεις. Όσο και αδέξια να το ανταποδώσεις, το μήνυμα ελήφθη, το πήρε ο άλλος και από εκεί πέρα τα υπόλοιπα είναι εύκολα. Λοιπόν, τι θέλω να σας πω εν ολίγης, ότι η ζωή μας χρειάζεται αυτόν τον ενθουσιασμό, χρειάζεται την κινητήρια δύναμη όπου θα ξεδιπλώσουν τις ικανότητες του νου μας, του εγκεφάλου μας, και όλα μας τα ταλέντα, οι δυνατότητες που έχουμε θα βγουν μπροστά μας και θα μας οδηγήσουν σε αυτό που πραγματικά επιθυμούμε. Ακόμα και αν δεν ξέρουμε τι είναι αυτό, το μαθαίνουμε και στην πορεία. Εγώ προτιμώ τους ενθουσιασμένους έτσι, και επειδή έχουν μόνο ενθουσιασμό, γιατί κάποια στιγμή θα βρουν και πώς θα τον κατευθύνουν και σε ποιο σημείο, από αυτούς που είναι ήρεμοι εκεί, ήσυχοι, ατάραχοι, αλλά δεν κάνουν τίποτα. Θέλω ο άνθρωπος να έχει μέσα του τα στοιχεία που χαρακτηρίζουν το ανθρώπινο είδος, και τα στοιχεία που χαρακτηρίζουν το ανθρώπινο είδος, πέραν από όλα τα άλλα που έχει τις διαφορές του, το βασικό στοιχείο του είναι ποια? Είναι η χρήση του νου του, η χρήση του εγκεφάλου του, αλλά σε βαθμό όταν το έχει ανάγκη, ακόμη και υπερβολικό, ακόμη και περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. Γιατί εκεί αισθάνεται ότι το αποτέλεσμα είναι σπουδαίο. Λοιπόν, ο εγκέφαλος όμως θα έχει αντιστάσεις. Θέλω λοιπόν να ξέρετε ότι από την αρχή το είπα, θα τις έχετε στο μυαλό σας αυτές τις αντιστάσεις, για να τις αντιμετωπίσετε όταν πρωτοεμφανίζονται. Αλλιώς θα μείνετε στην αρχή, θα κάνετε 2 βήματα και θα σταματήσετε. Αλλιώς δεν θα ολοκληρώσετε μια προσπάθεια. Αλλιώς με την πρώτη δυσκολία θα το χρησιμοποιήσετε σαν αιτιολογία για να σταματήσετε, να αλλάξετε θέμα. Ξέρω πολλούς ανθρώπους οι οποίοι στοχεύουν πολλά πράγματα, πάρα πολλά πράγματα, πολλούς στόχους, και στο τέλος δεν πετυχαίνουν τίποτα. Γιατί δεν δίνουν τις δυνάμεις τους συγκεντρωμένες σε κάτι, σε ένα πράγμα. Διασπούν το μυαλό τους, τον εγκέφαλό τους σε πολλά πράγματα και δεν ξέρουν ούτε ο ίδιος ο εγκέφαλος τι είναι κάθε φορά αυτό που χρειάζονται. Ξεκαθαρίστε μέσα σας τι είναι αυτό. Όσο και αν φαίνεται σπουδαίο και σημαντικό, δεν πειράζει. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι εσείς τι πιστεύετε. Δεν δίνουν εξετάσεις οι άλλοι για σας. Όταν λέω εξετάσεις, εννοώ στη ζωή. Δεν με ενδιαφέρουν οι εξετάσεις που θεσπίζουν
τα πανεπιστημιακά ή άλλα ιδρύματα. Με ενδιαφέρει η ζωή. Η ζωή είναι το μεγαλύτερο σχολείο σας, το μεγαλύτερο πανεπιστήμιό σας. Είναι η θεϊκή κληρονομιά και η εκπαίδευση που χρειάζεται ένας άνθρωπος για να έχει μια πετυχημένη ζωή. Πώς την έχεις την πετυχημένη ζωή? Να ζήσεις πολλά χρόνια, να κάνεις οικογένεια, να είσαι χρήσιμος, να λύνεις προβλήματα, να βοηθάς την εξέλιξη. Κάποια από τις εκπομπές μας θα πούμε τι είναι αυτά που έχει το σακίδιό σου στην πλάτη σου και που σου έχει δώσει οι προηγούμενες σου γενιές για να χρησιμοποιήσεις τα εφόδια να έχεις τη δική σου ζωή. Μέχρι τότε να έχετε μια καλή μέρα, να είστε καλά. Σας εύχομαι να αναγνωρίσετε και την πιο μικρή ικανότητα που έχετε μέσα σας και να την μεγαλώσετε για να γίνει σπουδαίο στοιχείο δύναμης του εαυτού σας. Καλημέρα.